Κυρία Μαλταγιώτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχετε υποβληθεί και στα δύο σας ισχύα σε ολική αρθροπλαστική. Βεβαίως. Στο αριστερό σας ισχύο υποβληθήκατε πότε? Τον Οκτώβριο του 2006. Είχατε χειρουργηθεί με την παλιά μέθοδο. Με την παλιά μέθοδο. Έτσι. Και τώρα χειρουργηθήκατε με την καινούργια μέθοδο. Με τη μέθοδο άσκηση. Ο λόγος που καθυστερήσατε όλα αυτά τα χρόνια να κάνετε το δεύτερο ισχύο σας ήτανε ποιος? Ήτανε και οι άσχημες εμπειρίες και οι πόνοι που πέρασα και η ταλαιπωρία από το πρώτο μου χειρουργείο. Ποιες διαφορές είδατε ανάμεσα στην κλασική μέθοδο και στη μέθοδο άση? Τεράστιες διαφορές. Καταρχάς, σηκώθηκα χωρίς πι την επόμενη μέρα. Περπάτησα. Η πόνη μετά το χειρουργείο ήταν ανύπαρκτη σχεδόν. Επιστρέφοντας στο σπίτι μπορούσα να αυτοεξυπηρετηθώ και στις 15 μέρες κυκλοφορούσα γύρω από το σπίτι μου, σε αποστάσεις, και μπορούσα να κάνω βασικά πράγματα για μένα. Άρα ουσιαστικά δεν είχατε πόνο με τα εγχειρητικά καθόλου? Καθόλου, καθόλου. Και δεν το πίστευα. Έτσι, δεν το πιστεύατε. Και δεν χρειάστηκε να χρησιμοποιήσετε το πι της πατερίτσας ούτε ένα λεπτό. Ούτε ένα λεπτό. Χρειάστηκε να μεταγγιστείτε? Όχι. Στο πρώτο χειρουργείο? Ναι, είχε γίνει μετάγγιση. Πότε αρχίσατε να ανεβαίνετε σκάλες? Στο πρώτο? Ναι. Αν θυμάμαι καλά, μετά το τρίμηνο, τετράμηνο. Τώρα στο δεύτερο χειρουργείο? Σχεδόν αμέσως. Σχεδόν αμέσως. Η παραμονή σας στο νοσοκομείο ήταν λιγότερες ημέρες? Δεν το συζητώ. Σε 3 μέρες είχα πάει σπίτι μου. Ενώ στο πρώτο χειρουργείο ήταν 10 μέρες. Άρα ουσιαστικά δεν είχατε καθόλου πόνους. Βεβαίως. Δεν μεταγγιστήκατε. Όχι. Κινητοποιηθήκατε άμεσα. Πώς σας φάνηκε όλο αυτό το πράγμα τις πρώτες ημέρες μετά το χειρουργείο, το δεύτερο χειρουργείο? Τις πρώτες μέρες μετά το δεύτερο χειρουργείο, μάλλον από την πρώτη μέρα του δεύτερου χειρουργείου, δεν πίστευα ότι το ζω εγώ αυτό το πράγμα. Ότι ήταν τόσο απλό τόσο διαφορετικά. Και τόσο διαφορετικό. Δεν μπορούσατε να πιστέψετε ότι είχατε κάνει το ίδιο χειρουργείο ουσιαστικά? Όχι, δεν το πίστευα ούτε εγώ η ίδια. Πείτε μου λιγάκι, χρειάστηκε να κάνετε καθόλου φυσιοθεραπεία μετά το χειρουργείο, το δεύτερο χειρουργείο? Καθόλου. Τίποτα, καθόλου. Άρα βιώσατε κάτι εντελώς διαφορετικό. Τελείως διαφορετικό. Πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο απλό. Πολύ πιο εύκολο, πιο απλό, χωρίς πόνους, χωρίς τοπί, το οποίο την προηγούμενη φορά σχεδόν 2 μήνες το είχα. Χωρίς μετάγγιση, χωρίς. Τι θα λέγατε στους ασθενείς οι οποίοι θα ακούσουν την συνέντευξη αυτή? Να μην το σκεφτούν καθόλου, να μην περιμένουν και υποφέρουν και να το αποφασίσουν όσο πιο γρήγορα μπορούν για να απαλλαγούν από αυτό το βραχνάκι, από αυτούς τους πόνους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.